Επίδομα 750 € μέσω του νέου βάουτσερ εργαζομένων. Ξέρεις ποια είναι τα κορυφαία σεμινάρια που μπορείς να παρακολουθήσεις? Ξέχασε τα βαρετά μαθήματα. Τα νέα προγράμματα του ομίλου Master αφορούν τις πιο περιζήτητες δεξιότητες της αγοράς. Νούμερο 1. Τεχνητή νοημοσύνη και ChatGPT στην εργασία. Μάθε πως το AI μπορεί να σου λύσει τα χέρια και να κάνεις τη δουλειά σου στο μισό χρόνο. Νούμερο 2. Προστασία από ψηφιακές απάτες. Μάθε πώς να προστατεύεσαι online χρησιμοποιώντας τεχνολογίες πληροφορικής και τεχνητής νοημοσύνης. Νούμερο 3. Εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης για εξοικονόμηση ενέργειας. Ο απόλυτος συνδυασμός ψηφιακών και πράσινων δεξιοτήτων. Η επιλογή είναι δική σου, η σωστή καθοδήγηση όμως είναι δική μας δουλειά. Εμπιστεύσου την πολυετή εμπειρία και την αξιοπιστία του ομίλου Master. Αφού υποβάλεις την αίτησή σου, μπες στο link στο bio και συμπλήρωσε τη φόρμα με τον αριθμό ΚΑΙΑ σου.